Γεια σας, τι κάνετε? Έχω να κάνω πάρα πολύ καιρό βίντεο γιατί δεν είχα καθόλου χρόνο και γιατί πριν 2 μήνες περίπου μπήκαν κλέφτες στο σπίτι μου και μου τα κλέψανε σχεδόν όλα. Δεν είχα λάπτοπ για να μπορέσω να επεξεργαστώ βιντεάκια κτλ. Τέλος πάντων, ελπίζω από εδώ και πέρα να μπορέσω να κάνω πιο συχνά βίντεο. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε, να σας δείξω τι χρησιμοποιούσα όλο αυτό το διάστημα που μας πέρασε, που δεν έχω κάνει βίντεο. Λοιπόν, έχω μία σακούλα γεμάτη, δεν ξέρω πόση ώρα θα διαρκέσει το βίντεο, φαντάζομαι θα είναι μεγάλο γιατί έχω να σας δείξω πολλά πράγματα. Ό,τι πιάνω λοιπόν από τη σακούλα θα σας το δείχνω κατευθείαν. Το πρώτο πράγμα είναι αυτό εδώ το αφρόλουτρο μάλλον, το οποίο είναι από την Palmolive και είναι η σειρά Mediterranean Moments. Και είναι με λάδι ελιάς από την Ισπανία και σίκο. Μυρίζει φανταστικά, το έχω αρκετό καιρό. Μυρίζει τέλεια, τι να σας πω, δηλαδή νομίζω ότι δεν υπάρχει πλέον αυτό, γενικώς νομίζω η σειρά της Palmolive αυτή. Αλλά την έχω νομίζω το φρόλουτρο αυτό το έχω νομίζω 2 χρόνια, αλλά επειδή είχα κι άλλα χρησιμοποιούσα μια εκείνα, μια αυτό και δεν τελείωνε. Γρήγορα γιατί είναι και μεγάλη έτσι η συσκευασία του. Μυρίζει θεϊκά. Έχω κι άλλο ένα της Mediterranean Moments, δεν θυμάμαι τώρα ποιο ακριβώς είναι. Μυρίζουν τέλεια, δεν ξέρω αν κυκλοφορούν ακόμα. Αν κυκλοφορούν πείτε μου μπορώ να τα βρω γιατί εγώ ή στο Μασούτι που έχω πάει ή στα Χόντος δεν βρήκα τίποτα. Οπότε αν τα βρείτε πείτε μου ή αν έχετε κάποιες λεπτομέρειες αν ξέρετε αν δεν κυκλοφορούν πλέον ή πού μπορώ να τα βρω αν κυκλοφορούν. Πάντως είναι τέλειο. Πάμε λοιπόν στο επόμενο προϊόν που είναι μία μάσκα από τη La Petite Marseillaise, δεν ξέρω πώς προφέρεται ακριβώς. Τέλος πάντων είναι μία μάσκα μαλλιών με γάλα καριτέ και μέλι. Είναι αυτό το κίτρινο μουσταρδί χρώμα. Έχει και άλλα χρώματα και για λιπαρά μαλλιά νομίζω κάποια άλλα. Μυρίζει και αυτό πάρα πολύ ωραία. Και μαλακώνει πάρα πολύ τα μαλλιά. Αυτή την μάσκα την έχω ξαναγοράσει, μου αρέσει πάρα πολύ. Την έχω χρησιμοποιήσει 2-3 φορές νομίζω. Δεν θυμάμαι αν σας την έχω δείξει ή αν έχω κάνει κάποιο αντίστοιχο review στο blog. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραία μάσκα και πολύ οικονομική. Γενικά υπάρχουν πολλές προσφορές που μπορείτε να τη βρείτε πιο φθηνά. Πάμε σε ένα ακόμα προϊόν για τα μαλλιά, το οποίο είναι σαμπουάν επανόρθωσης της Garnier από τη σειρά Botanic Therapy. Έχω review για τη συγκεκριμένη σειρά της Garnier. Το συγκεκριμένο είναι με βασιλικό πολιτό και μέλι και πρόπολη. Είναι για φθαρμένα μαλλιά με τάση να σπάνε. Είναι πάρα πολύ ωραίο, μυρίζει θεϊκά. Δηλαδή, τι να σας πω, είναι τέλειο. Έχω χρησιμοποιήσει κι άλλο σαμπουάν, το οποίο δεν μ' άρεσε καθόλου. Ένα πράσινο, νομίζω, με λάδι ελιάς, κάτι τέτοιο ήταν. Ήτανε άθλιο, απέσιο. Αλλά αυτό, όσοι δεν το έχετε χρησιμοποιήσει, πηγαίνετε να το πάρετε. Αναδιαστήματα έχει και γι' αυτό προσφορές, οπότε μπορείτε να το βρείτε και ακόμα φθηνότερα. Πάντως, μαλακώνει πάρα πολύ τα μαλλιά. Τώρα δεν ξέρω αν έχουν σταματήσει να σπάνε, νομίζω πως όχι, αλλά τα μαλακώνει πάρα πολύ. Όσες δηλαδή έχετε ξηρές άκρες, θα σας βολέψει πάρα πολύ. Λοιπόν, επίσης, εντάξει, γι' αυτό το προϊόν για τα μαλλιά της Lorvain έχω μιλήσει άπειρες φορές. Είναι ένα, πώς να σας το πω, μια σιλικόνη να πω για τα μαλλιά. Κρέμα ισιώματος μαλλιών λέει με κερατίνη και με τάξη. Το χρησιμοποιώ κάθε φορά μετά το λούσιμο των μαλλιών. Βασικά εγώ κάθε φορά που λούζω τα μαλλιά τα στεγνώνω με το πιστολάκι, δεν τα αφήνω να στεγνώσουν έτσι. Οπότε το χρησιμοποιώ αυτό πριν να τα στεγνώσω γιατί είναι και για είναι και κατά της θερμότητας τέλος πάντων. Μ' αρέσει πάρα πολύ, review θα βρείτε στο blog μου. Δεν μπορώ να μιλήσω σήμερα πραγματικά. Πηγαίνετε να το τσεκάρετε, είναι τέλειο, νομίζω κάνει γύρω στα 6 ευρώ. Πάμε σε ένα ακόμα αφρόλουτρο που είναι από τον Κορέ και είναι με, πού το λέει, Αμπέλη Σαντορίνης, η μυρωδιά του.
Δεν μπορώ να σας την περιγράψω τη μυρωδιά. Είναι λίγο περίεργη, δηλαδή ή θα σ' αρέσει ή δεν θα σ' αρέσει. Εμένα στην αρχή δεν μου άρεσε, αλλά στην πορεία όσο το χρησιμοποιούσα μου άρεσε η μυρωδιά, τη συνήθισα. Γενικά δεν είναι μυρωδιά που θα πρότεινα σε κάποιον. Αν του αρέσουν πολύ οι μυρωδιές, όπως οι πιο βαριές, να το πω έτσι, πιο χειμερινές, όπως είναι η καρύδα, η βανίλια, που είναι λίγο πιο βαριές μυρωδιές. Αυτό είναι κάτι διαφορετικό. Δεν ξέρω πώς να σας το περιγράψω. Είναι ωραία μυρωδιά, μπορείτε να το τσεκάρετε. Έχει κι άλλες μυρωδιές. Μπορείτε να τσεκάρετε τέλος πάντων όλη τη σειρά του Κορέ για φρόλουτρο. Είναι κι αυτό 1-1. Δεν θυμάμαι πόσο έκανε. Νομίζω ότι είχα πάρει 3 ακόμα κάτι και τα 2 σε μια προσφορά τέλος πάντων που βρήκα. Ή 5 ακόμα κάτι. Τέλος πάντων, πάνω από 5,5 ευρώ δεν είναι σίγουρα. Και τα δύο μαζί. Λοιπόν, επίσης, χρησιμοποίησα την κρέμα του Κορέ με ρόδι. Έχω αναλυτικό review για αυτή την κρεμούλα. Μου άρεσε σε γενικές γραμμές, αλλά μου άφησε λίγη λιπαρότητα. Μυρίζει ρόδι, δεν τρελάθηκα με τη μυρωδιά. Μου αρέσουν πάρα πολύ οι κρέμες του Κορέ, γιατί πρώτον είναι οικονομικές και έρχονται και σε 1-1 συσκευασία. Στα 12 ευρώ, στα 14, ανάλογα τι θα διαλέξετε. Έχουν 95% φυσικά συστατικά, δεν έχουν parabens, δεν έχουν σιλικόνες, γενικά όλα αυτά τα βλαβερά συστατικά. Και είναι πολύ ανυδατικές. Τώρα εντάξει, κάποια μπορεί να μου ταιριάξει, κάποια μπορεί να μου αρέσει. Ας πούμε αυτή με άγριο τριαντάφυλλο και με μανόλια μου άρεσαν πάρα πολύ. Και αυτή μου άρεσε, δεν μπορώ να πω ότι είναι χάλια η κρέμα σε καμία περίπτωση. Απλά δεν τρελάθηκα για τη συγκεκριμένη. Τώρα σε ένα γαλάκτωμα καθαρισμού της Σεπτόνα με άγριο και παρίσι και μυρτιά, που είναι για λιπαρές και μεικτές επιδερμίδες και υπάρχει και για ξηρές και ευαίσθητες. Έχω και γι' αυτό review στο blog μου. Θα σας έχω όλα τα link από κάτω για να μην ψάχνετε να τα βρείτε. Λοιπόν, για το αδιάβροχο μακιγιάζ που λέει ότι βγάζει, δεν μπορώ να σας πω γιατί δεν έχω κάποια αδιάβροχη μάσκαρα για να το τεστάρω. Πάντως, μου άρεσε πολύ, βγάζει μια χαρά το μακιγιάζ. Έχω μία ένσταση γιατί κάπου έτσι όπως το άπλωνα και προσπαθούσα μετά να το βγάλω, κάπου λίγο με ερέθησε, άρχισε λίγο να τζούζει, αλλά κάποιες περιοχές και κυρίως όταν ήμουν άρρωστη και ήταν λίγο περίεργο το δέρμα μου. Δεν ξέρω τι έφταιγε ακριβώς. Πάντως ήταν ok και αυτό το προϊόν. Πάμε λοιπόν σε ένα αποσμητικό που είναι το Dove Invisible Dry, 48 ώρες. Και είναι αυτό εδώ. Δεν μου πολύ άρεσε αυτό, δεν μου πολύ άρεσε η μυρωδιά του. Είναι λίγο πιο βαριά, δεν ξέρω, δεν μου πολύ άρεσε. Τώρα γενικά για το 48 ώρες ότι μπορείς να το έχεις και να μην μυρίζεις και αυτό δεν, δηλαδή εγώ προσωπικά ποτέ. Εγώ υδρώνω πολύ εύκολα, ζεσταίνομαι εύκολα και θέλω συνεχώς να βάζω κοσμητικό γιατί νομίζω ότι μυρίζω, δεν ξέρω. Αυτό δεν θεωρώ και νομίζω ότι και κανένα κοσμητικό δεν μπορεί να σε κρατήσει για 48 ώρες, τέλος πάντων. Γενικά μου αρέσουν τα κοσμητικά της Dove, το συγκεκριμένο όμως δεν μου πολύ άρεσε. Έχω άλλο που θα σας δείξω το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε πάλι σε ένα προϊόν για τα μαλλιά που είναι το Extraordinary Oil. Δεν θα πω πολλά γι' αυτό, έχω και review στο blog, το χρησιμοποιώ από τότε που βγήκε. Το παίρνω συνέχεια, κάθε φορά που τελειώνει το παίρνω. Μου αρέσει πάρα πολύ. Μαλακώνει πάρα πολύ τα μαλλιά μου γιατί τώρα τελευταία τα νιώθω πολύ ξερά και ίσως επειδή είχα κάνει μπαλαγιάζ πέρυσι τα νιώθω λίγο πιο ξηρά και μπερδεύονται και πολύ εύκολα. Όταν χρησιμοποιώ το λαδάκι είναι πολύ καλύτερη η κατάσταση από ότι αν δεν το χρησιμοποιώ. Το συγκεκριμένο μου αρέσει και η μυρωδιά του πολύ. Πάμε τώρα σε ένα conditioner επανόρθωσης, πάλι της Garnier, την Botanic Therapy. Όπως σας είπα και προηγουμένως, είναι ακριβώς το ίδιο που σας έδειξα πριν το σαμπουάν, είναι σε conditioner. Μου άρεσε και αυτό πάρα πολύ, γενικά το σετάκι αυτό μου άρεσε. Σίγουρα θα το ξαναπάρω. Απλά
Το συγκεκριμένο. Δεν τα έχω χρησιμοποιήσει όλα. Σας είπα ότι χρησιμοποίησα αυτό με την ελιά και έχω την εντύπωση κι άλλο ένα νομίζω. Πάντως αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Λοιπόν, επίσης από το Femme Fatale πριν από αρκετό καιρό σας είχα βάλει στο blog μου φωτογραφίες, τέλος πάντων από τα πράγματα που αγόρασα. Αυτό το προϊόν είναι μία σιλικόνη για τα μαλλιά από την εταιρεία Style ING. Τέλος πάντων, δεν θυμάμαι τιμή, γύρω στα 6 ευρώ περίπου έκανε. Δεν μου άρεσε, δεν μου άρεσε η μυρωδιά. Δεν ξέρω τι μου μυρίζει ακριβώς. Σαν πεπόνι κάπως, αλλά δεν μου έκανε κάτι. Δηλαδή όσες φορές χρησιμοποιούσα το ECO, ας πούμε, της ECO, τη σιλικόνη, εκείνο μαλάκωνε τα μαλλιά, δεν είχα θέμα. Με αυτό κάθε φορά που το χρησιμοποιούσα, ήταν σαν να μην το χρησιμοποιώ. Δεν μου πολύ άρεσε, όχι δεν μου πολύ άρεσε, δεν μου άρεσε καθόλου. Οπότε δεν πρόκειται να το ξαναχρησιμοποιήσω. Λοιπόν, επειδή είχα αγοράσει κάποια προϊόντα κορεάτικα, χρησιμοποίησα τη μάσκα από την εταιρεία Etude House που είναι η Pearl, Bright Complexion λέει, και είναι αυτή εδώ η μάσκα. Μου άρεσε πάρα πολύ, ενυδάτωσε πάρα πολύ το πρόσωπό μου. Γενικά, ό,τι κορεάτικο έχω χρησιμοποιήσει, προς το παρόν μου αρέσει πάρα πολύ. Οπότε σίγουρα θα δοκιμάσω και άλλες μάσκες, και όχι μόνο από αυτήν την εταιρεία, αλλά και από άλλες κορεάτικες εταιρείες. Πάντως μου άρεσε πάρα πολύ και αυτή. Πάμε και σε ένα άλλο, σε μια άλλη κρέμα. Πραγματικά έχω να κάνω πάρα πολύ καιρό βίντεο, γιατί αυτή την κρέμα που θα σας δείξω ούτε θυμάμαι πότε τη χρησιμοποίησα. Έχει πάρα πολύ καιρό που έχει τελειώσει και ήταν φανταστική κρέμα. Είναι με άνθια αμυγδαλιάς από το Κορέ. Εντάξει, δεν θα πω πολλά για αυτήν την κρέμα, την έχω και σε review, να το τσεκάρετε. Τη συνιστώ ανεπιφύλακτα, δηλαδή αυτή για λιπαρές επιδερμίδες όπως είναι η κηδιά μου, είναι θεϊκή. Είναι αυτή εδώ, είναι ακριβώς όπως η άλλη, απλά είναι σε διαφανές ας πούμε, συσκευασία διαφανής, με μπλε γράμματα και είναι άνθια αμυγδαλιάς, πάρα πολύ ωραία κρέμα. Λοιπόν, πάμε σε ένα concealer της L'Oréal που είναι το Perfect Match. Ψέματα, το True Match, και τώρα δεν θυμάμαι, το νούμερο 2 είναι, Vanilla, το χρώμα. Λοιπόν, μου άρεσε πάρα πολύ, είναι λίγο ανοιχτό το concealer για τη δικιά μου επιδερμίδα. Παρ' όλα αυτά μου άρεσε, στρώνει πολύ ωραία, απλώνεται πολύ ωραία, δεν πολύ μένει στις γραμμές, μένει ελαφρώς μένει, μην πούμε και ψέματα, αλλά δεν είναι το τραγικό αποτέλεσμα που δίνουν άλλα κονσίλερ που τα βάζει και κατευθείαν φαίνονται και τα κάνει πολύ χειρότερα τα πράγματα. Αυτό σε καμία περίπτωση μένει έτσι λίγο, αλλά όταν το σετάρω και με πούδρα είναι κομπλέ. Μου άρεσε πάρα πολύ, δεν θυμάμαι τιμή, από το φίλο Γιονίκ το πήρα, τσεκάρετε το από εκεί. Σίγουρα θα το ξαναγοράσω, απλά λίγο πιο σκούρο το χρωματάκι. Λοιπόν, πάμε τώρα στο conditioner της Foltaine, το οποίο το είχα πάρει μαζί με αυτό εδώ το Eyelash and Eyebrow Treatment, το οποίο είναι θεραπεία για βλεφαρίδες και φρύδια. Ήταν σετάκι γύρω στα 15 ευρώ. Γι' αυτό θα σας μιλήσω άλλη φορά μόλις μου τελειώσει, είναι στα τελειώματα, πάντως εντάξει, είναι θεϊκό. Για το conditioner έχω να πω ότι μυρίζει απέσια για μένα, δεν έκανε τίποτα. Όσες φορές το χρησιμοποίησα, ούτε μαλακώνει τα μαλλιά, ούτε τα κάνει ευκολοχτένιστα, για πέταμα να πω, άθλιο, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Πάμε λοιπόν στο ντεμακιγιάζ για μάτια και χείλη της Σεπτώνα, με άργαν όλη και βιοτίνη για ευαίσθητα μάτια. Επίσης ένα προϊόν που μου δείχνει ότι έχω να κάνω πολύ καιρό βίντεο, γιατί το έχω ξαναπάρει και τελειώνει. Αυτό το προϊόν μου άρεσε πάρα πολύ, είναι από τα 2-3 ντεμακιγιάζ ματιών που έχω χρησιμοποιήσει που μου αρέσουν και δεν μου δημιουργούν πρόβλημα, γιατί γενικά
έχω και ευαίσθητα μάτια και γενικώς ευαίσθητη επιδερμίδα. Και κάποια προϊόντα όταν τα χρησιμοποιώ συγκεκριμένα για διαμακιγιάζ ματιών μου τα ερεθίζουν τα μάτια, μπορεί να τσούζουν, μπορεί να κοκκινίζουν, μπορεί να δακρύζουν. Αυτό και κάποια άλλα, δεν θυμάμαι τώρα πώς λέγεται, της Nivea νομίζω είναι το άλλο και άλλο ένα, μου αρέσουν πάρα πολύ, τα χρησιμοποιώ συνεχώς, αυτό μόλις το ανακάλυψα το παίρνω από τότε ξανά. Της Nivea επίσης νομίζω το Double Effect, κάπως έτσι πρέπει να λέγεται, που μου άρεσε και εκείνο πάρα πολύ. Πάρα πολύ ωραίο, εννοείται ότι το έχω ξαναπάρει, σημαίνει ότι μου άρεσε πολύ. Έχω μία κρέμα απολέπισης με καραμέλα από τα Jumbo. Μου αρέσει πάρα πολύ, έχει έτσι χοντρούς κόκκους καραμέλας, μυρίζει καραμέλα, είναι θεϊκό και είναι αρκετά φθηνό. Μου αρέσει σαν scrub, δεν είναι και ότι καλύτερο κυκλοφορεί, αλλά μου αρέσει γιατί είναι και οικονομικό και όποτε θέλω να κάνω έτσι ένα scrub στο σώμα και να κάνω κάποια αποτρίχωση ίσως ή γενικά για να βάλω μετά και τις κρέμες και να είναι πιο απαλό το δέρμα, μου αρέσει πάρα πολύ να χρησιμοποιώ αυτό το scrub. Και μιας και είπαμε για scrub, έχω ένα scrub προσώπου βαθιάς απολέπισης με σταφύλι, το οποίο είναι από την εταιρεία Cores. Και είναι αυτά τα mini συσκευασίες, δεν ξέρω πώς τα λένε ακριβώς. Το χρησιμοποίησα, μου άρεσε, είναι λίγο, όπως λέει και εδώ ρε παιδί μου, είναι deep exfoliating, δεν είναι απαλή η απολέπιση που κάνει. Έχει χοντρούς κόκκους και ειδικά για λιπαρή επιδερμίδα είναι super, δεν μου πολύ άρεσε η μυρωδιά. Δεν ξέρω αν μυρίζει σταφύλι, είναι τεχνητή η μυρωδιά, δεν είναι φυσική. Αλλά δεν τρελάθηκα πολύ με την μυρωδιά του, παρόλα αυτά σαν scrub μου άρεσε, κάνει πολύ καλή δουλειά. Και πάμε σε δύο προϊόντα της κορεάτικα, της Skin Food, που είναι με αγγούρι και μαρούλι. Μου άρεσαν πάρα πολύ. Τώρα δεν μου μυρίζει κάτι, δεν θυμάμαι καν πώς μύριζαν αυτά, πάντως θυμάμαι ότι μου άρεσαν. Και αν τα βρω έτσι σε μεγάλη συσκευασία και είναι φθηνά θα τα αγοράσω, να σας πω, αν μου άρεσε τέλος πάντων γενικά έτσι να έχω πιο εμπεριστατωμένη γνώμη. Δεν ξέρω αν το ανέφερα, είναι υδατική κρέμα αυτά. Λοιπόν, πάμε σε δύο προϊόντα της Youth Lab. Το ένα είναι το καθαριστικό προσώπου και το άλλο είναι η υδατική κρέμα. Μου άρεσαν πάρα πολύ, μου άρεσε πάρα πολύ το Daily Cleanser, δηλαδή μυρίζει φανταστικά, είναι για μεικτή και λιπαρή επιδερμίδα και το άλλο είναι για λιπαρή. Εντάξει, έχω χρησιμοποιήσει και άλλα προϊόντα της Youth Lab και μου αρέσουν πάρα πολύ, οπότε μου άρεσε που όταν είχα κάνει μια αγορά μου βάλανε και αυτά μέσα και τα δοκίμασα, γιατί θα τα αγοράσω σίγουρα στο μέλλον. Και πάμε σε δύο τελευταία προϊόντα. Λοιπόν, το ένα είναι το Σεπτόνα γαλάκτωμα καθαρισμού και τον νοτική λοσιόν με υαλουρονικό οξύ και πανθενόλι. Είναι αυτό που σας είπα και προηγουμένως. Σας είχα δείξει το γαλάκτωμα καθαρισμού για λιπαρές επιδερμίδες και σας είπα ότι υπάρχει και για ξηρές και ευαίσθητες. Και είναι αυτό εδώ. Το χρησιμοποίησα, είναι σε μίνι μικρή συσκευασία, δειγματάκι. Καλό ήτανε. Μου άρεσε, απλά επειδή είναι και για ξηρές και ευαίσθητες, θεωρώ ότι για μένα δεν θα κάνει. Και έχω λοιπόν και από την εταιρεία Innisfree, που είναι και αυτή κορεάτικη, και είναι αφρός, πώς να το πω, ηφαιστιακής προέλευσης. Τέλος πάντων, είναι για τους πόρους. Volcanic Pore Cleansing Foam λέγεται. Και είναι αυτό εδώ, μου άρεσε και αυτό πάρα πολύ, καθαρίζει πάρα πολύ καλά την επιδερμίδα, σίγουρα θα το τσεκάρω και αυτό κάποια στιγμή στο μέλλον, γιατί μου αρέσουν, όπως σας είπα, όσα κορεάτικα προϊόντα έχω χρησιμοποιήσει. Λοιπόν, προσπάθησα να το κάνω πολύ γρήγορο το βίντεο, γιατί δεν θέλω να βγει και τεράστιο, είχα να σας δείξω πράγματα, χρησιμοποιώ και άλλα που κάποια τείνουν να τελειώσουν, αλλά είπα να μην
Τα συμπεριλάβω, να τα τελειώσω πρώτα και μετά να σας πω, να σας μιλήσω για αυτά. Αυτά λοιπόν είχα να πω. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Αν έχετε να μου προτείνετε κάποιο βιντεάκι, κάποιο είδος, θα ήθελα να μου αφήσετε σχόλια από κάτω. Αυτά λοιπόν από μένα. Θα τα πούμε, ελπίζω, σύντομα σε ένα καινούριο βιντεάκι. Φιλάκια!